So hi guys, Alex εδώ και σήμερα κι άλλο ένα βίντεο από το δεύτερο μου κανάλι. Όποιοι με βρείτε πηγαίνετε κάνετε μου και στο άλλο. Επίσης στο άλλο πήγα 100 συνδρομητές. Ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Τώρα ο σκοπός μας είναι αυτός όμως. Επίσης να σας πω κάτι. Το Comment Song που σας έλεγα από το προηγούμενο κανάλι το έφτιαξα. Απλώς τώρα έχω βρει κάποια άτομα να με βοηθήσουν να κάνω βίντεο για το Comment Song. Μου δυσκόλεψε λίγο να βρω comments για το Comment Song. Δεν πήρα comments από όλα μου τα βίντεο, λάθος έκανα. Πήρα comments μόνο από το βίντεο που στους δύο σημαντικές ανακοινώσεις στο προηγούμενο κανάλι. Σας το είπα κιόλας. Ναι, απλώς σας κάνω μια ανακοίνωση σε λίγο καιρό θα βγει το Comment Song 1. Οπότε αυτό ήταν η ανακοίνωση, μόνο τέτοιο, ότι σε λίγο καιρό θα βγει το Comment Song 1. Θα έχω και μια μικρή βοήθεια, οπότε subscribe και like. Bye.